η γιαγιά μας δεν είχε άλλα παιδιά για να βγάλει το όνομα και να μείνει στην οικογένεια η Ευθαλία, και λόγω ότι ήταν γυναίκα και της άρεσε και έπινε κρασί, θεωρήσαμε καλά να βγάλουμε το καζάνι, η οποία ήταν και δικό της, του αντρούς της, και να δώσουμε το όνομά της, της Φαλούτσας στο καζάνι, και θα μείνει στην ιστορία σαν καζάνι της γιαγιάς. Από τότε που γίνανε τα σταφύλια υπάρχει η Σούμα, ή τώρα εκεί, ξέρω εγώ, σε άλλη περιοχή της Ελλάδας, όπως το αποκαλούν. Η διαφορά της Σούμας με το ρακί είναι ότι το ένα είναι πολύ σε βαθμούς, ενώ η Σούμα είναι πιο χαμηλότερη. Το σταφύλι το επεξεργαζόμαστε και με τη φωτιά, με αποτέλεσμα αυτό που θα βγει, το προϊόν, εδώ παρουσιακά στον τόπο μας το λέμε Σούμα, ρακί. Εδώ κάτω, όταν βγάλουμε τη μέτρα αυτή, είναι παλιά το πολύμι που λέγανε, που βάλανε τα τσίπορα, τα στέμφυλλα δηλαδή, για να επεξεργαστούν. Γιατί δεν είχαν άλλο τρόπο αποθήκευσης τότε οι άνθρωποι, και τα βάζανε εδώ για να γίνουν όπως θα θέλουν αυτοί, για να μπορούν να βγάλουν τη Σούμα. Τώρα θα τα ανοίξουμε. Η πρώτη ύλη που είναι τα στέμφυλλα, δηλαδή τα σταφύλια όταν τα στύψουμε και βγάλουμε το μούστο για να γίνει κρασί, αυτό που απομένει το βάζω μέσα στις σακούλες νάιλον ή σε πλαστικά, το σφίγγουμε απάνω να μην πάρει αέρα, και μετά από 15-20 μέρες είναι έτοιμο για να το επεξεργαστούμε εδώ και να βγάλουμε τη Σούμα. Μυρίζουμε κανονικά μούστο. Φέρνουμε λοιπόν την πρώτη ύλη που είναι το βασικό, το τσίπορο, και έχουμε τα καζάνια, το οποίο το καζάνι δεν είναι τίποτα άλλο από ένα μισό βαρέλια, στο πούμε, τη χοντρά, που έχει νερό μέσα. Βάζουμε τα τσίπορα, έχει φωτιά από κάτω και καπακώνουμε από πάνω το νάμικα και δημιουργεί κάποιο ατμό μέσα. Ο ατμός αυτός περνάει από κάποιο ψυγείο, υγροποιείται, και αυτό που βγαίνει μπροστά είναι η λεγόμενη Σούμα, εδώ, η παραδοσιακή που έχουμε εδώ στη Σάμο. Τα εργαλεία αυτά της Σούμας, που είναι το καζάνι και τίποτα άλλο παραπάνω, πρέπει να υπάρχει κάποια άδεια από το Χημείο του κράτους και του τελωνίου και να είσαι νόμιμος. Μόνο με αυτή την έννοια μπορείς να βγάλεις Σούμα. Κατά τα άλλα, με άλλους τρόπους είσαι εκτός, παραβάτη που λέμε. Τη Σούμα δεν έχουμε δικαίωμα εμείς να την εφηρεώσουμε, δεν είμαστε από στα κτίρια με εμφιάλωση και το ένα και το άλλο. Είμαστε απλώς να βγάλουμε εδώ και ιδία χρήση για μας, τους ντόπιους, και δίνουμε και κανένα δώρο σε κάποιον που γνωρίζουμε. Η δυσκολία δεν είναι, απλώς πρέπει να τα φτιάξεις, να γίνουν σωστά, γιατί αν δεν τα προσέξεις χαρνάνε, ξυνίζουνε, οπότε δεν βγαίνει, ή αυτό που θα βγει δεν θα είναι για να το πιει κάποιος, καθαρό παραδοσιακό. Γιατί παλιά εδώ δεν είχε τίποτα άλλο, πιο πιούνε, μόνο Σούμα είχαν, και το κρασί που βγάλανε το σανιώτο.